Είναι Λεβέντης Μερακλής, δεν είναι ό,τι τσότι, έτσι. Μου παν στιχάκια βγάζει αυτός και τον Ελένο Φώτη. Όλο θα το πιείς. Πρέπει να πιείς ολόκληρο, του διπλανού να βάλεις. Αν θέλεις Φώτη όμορφα στιχάκια για να βγάλεις. Μιχάλη μου, η κόρη σου το ξέρω. Σου λείπει Μιχαλάκη μου το πιο ακριβό στολίδι, το θηλυκό. Και ο ασερνικός ζητήθηκε από το Μελισσονίδι. Στραβός. Φίλος μου είναι ο πρόεδρος και ο παπάς Τσικόρης. Εδώ να δω πώς θα την τελειώσω. Και για να δει την άδεια μονάχα την εχώρης. Έβαλε και καθαρεύουσα μέσα. Αγόρι μου, ανάθεμά με ας αγαπώ για τα νοικοκυριά σου. Μόνο αγαπώ και σέβομαι την οικογένειά σου. Το φίλο μου μόνο παιδιά του στέλνει ο θειός για δώρο. Του στείλε και φιλόλογο αλλά και παραδώρο. Μια χάρη μόνο σας ζητώ, είμαι λίγο μανίκι. Να φύγουμε όλοι μαζί το πρωί για Σαλονίκη. Μέσω Σαλονίκης θα πάμε στην Πέρη, αδερφέ. Καλά το ξέρω στη Γερόπετρο πως έχουνε στολίδι. Καλά θα έρθεις τώρα πως θα τελειώσω. Το ξέρω στη Γεράπετρος έχουνε διαστολίδι. Είσαι ο νέος Κυριακού από το Παλαμίδι. Το ξέρω, διαλέγεις εσύ τις φίλους σου και τις συναναστροφές σου. Γι' αυτό και δεν απότυχες στη ζωή ποτέ σου.
ακριβώς και σ' αγαπάμε πάθος. Δημοσιογράφος είμαι και πρέπει να μπει και ένα δικό σου λάθος. Δεν πιστεύω να κουράστηκες. Μέχρι να παίζω να χορεύετε. Πάμε! Δεν διαβάζω. Πες μου θέμα να στο φτιάξω, αλλά δεν διαβάζω. Είμαι λίγο αγράμματος. Δεν ξέρω να διαβάζω. Πες μου τι θες. Αυτός είναι απαιτητικός. Δεν έχω δει και δεν είναι και... Ποια είναι η γυναίκα σου? Τον άντρα τον εγωιστή, τον άντρα τον ζηλιάρη. Πρέπει να τον εσχέρετε. Ναι. Πρέπει να τον εσχέρετε όποια κι αν τον πάρει.